Τώρα είναι με το αριστερό, χαλαρά. Τώρα με το αριστερό, χαλαρά. Τώρα με το δεξί, να πισάω. Να πισάω το. Να πισάω. Μα μέρα του μου πάει. Ναι, τρικιώνε. Άμα νύχτα, πέταξε. Καρασί. Ωρε, πού είσαι τώρα. Έλα, Λάουρα. Είναι έκπληξη Kinder τούτο. Μείνετε. Έλα ρε παππού, τα ανοίξε. Επειδή ενώ κοιτάξω το άλμπομ του σχολείου χωρίς Ιρλάντα. Με τον πάλι μέσα. Δεν μπορεί να πάω καλή. Θέλω κι εγώ. Είναι μόνος του συνέχεια, δεν είναι καλό ρε. Θέλω ρε, να θέλω πολλά. Μια κουλαδιά για να σε πιτυχιάνε. Βίντεο. Έλα, έλα, περίμενε. Έλα. Εισιτήρια. Για που βγάλεις τόση ώρα. Έχω εισιτήρια, ποιος σε φάει να πιει. Έχω εισιτήρια. Να φάμε, πώς να φάμε. Ό,τι θέλετε έχουμε δαμέ. Και πληρωμένα. Εισιτήρια. Δωρεάν και πληρωμένα. Πού πάει ρε γκέι. Έλα ρε κουμπάρε. Πάρε να φάσω. Παδίκο τραβαστό. Ναι, που κάτω ρε πιάνω. Το τραβάτο. Τραβά το ξανά. Τραβά το ξανά. Τραβά το ξανά. Έλα ξανά. Δώσ' του. Θα πεις από έλτο θα σταματήσω. Από να πω ρε. Να σταματήσω. Έλα. Χωρίς και εγώ. Όχι χωρίς. Όχι, εσύ μας πιο. Τώρα έτσι. Τσακώνονται για μένα τώρα. Για μένα που τσακώνονται. Πάμε να ρωτήσεις. Περίμενε, πάμε. Μια ερώτηση. Για μένα που τσακώνονται. Ναι, αυτό που για εσύ δεν πιάνει νικήσει. Εγώ δεν ξέρω τι θέλω. Κάνει νικήσει, όχι κάνει νικήσει. Απάρα ρε όπινα πάντα. Φοχός ελισσός εγέλωσε. Εκέρδισε. Εκέρδισε. Γεια σου πάτερ. Δεν θα καγερδίσει. Περίμενε λέει. Παναθή. Δεν ξέρω εγώ τώρα να ετοιμάζεσαι.